Με λένε περίεργη. Όχι γιατί κοιτάω περίεργα, αλλά γιατί βλέπω αλλιώς. Δεν βολεύομαι με το έτσι είναι. Θέλω να ξέρω γιατί, πώς, τι θα γινόταν αν. Από μικρή ένιωθα ξένη σε έναν κόσμο που φοβάται τις ερωτήσεις. Μα εγώ τις αγαπώ. Αν έχεις νιώσει κι εσύ ποτέ έξω από τα καλούπια, αν ένιωσες ποτέ ότι δεν χωράς γιατί σκέφτεσαι πολύ, τότε αυτό το επεισόδιο είναι για σένα. Για εμάς, τους υπέροχα περίεργους. Είμαι η Νεφέλη και για ακόμα μια Κυριακή θα σε ταξιδέψω στις σελίδες του ημερολογίου μου. Disclaimer. Σε αυτό το σημείο θέλω να ξεκαθαρίσω πως δεν είμαι επαγγελματίας ψυχικής υγείας. Οι σκέψεις και τα σχόλια που μοιράζομαι βασίζονται στην προσωπική μου εμπειρία και αναζήτηση. Το περιεχόμενο έχει καθαρά προσωπικό και αφηγηματικό χαρακτήρα και δεν υποκαθιστά σε καμία περίπτωση την επιστημονική καθοδήγηση ή θεραπεία. Ξεκινάμε. Είμαι περίεργη με όλες τις σημασίες που μπορεί να έχει αυτή η λέξη. Είμαι περίεργη και ως άνθρωπος, έχω παραξενιές δηλαδή. Είμαι περίεργη και ως προσωπικότητα. Για να το κάνω πιο κατανοητό, θα χρησιμοποιήσω τον αγγλικό όρο weirdo. Αλλά κυρίως είμαι περίεργη στο να μαθαίνω καινούργια πράγματα συνεχώς. Νομίζω ότι αυτή είναι η κινητήριος δύναμή μου από παιδάκι. Το ρητό «γυράσκω αΐ διδασκόμενος» είναι αυτό με το οποίο ταυτίζομαι από την ηλικία των 9-10 ετών όταν και το πρωτοάκουσα. Ήταν προγραμματισμένο να ανέβει άλλο επεισόδιο αυτή την εβδομάδα. Είναι σχεδόν τελειωμένο το κείμενό του, αλλά εκείνο είναι πολύ σκοτεινό. Σίγουρα θα το μοιραστώ μαζί σου, αλλά θεώρησα καλύτερη ιδέα να το κρατήσω λίγο πίσω για να σου εξηγήσω κάποια πράγματα πρώτα. Έτσι θα γίνει κατανοητός ο τρόπος σκέψης μου, χωρίς να γίνω πολύ αμφιλεγόμενη. Είναι πολύ περίεργο αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ δημόσια και ξαναερχόμαστε στο θέμα αυτού του επεισοδίου λοιπόν, την περιέργεια. Τι όμορφη λέξη. Η ιδέα μου ήρθε από ένα πολύ όμορφο podcast που μου πέταξε ο αλγόριθμος στις προάλλες και έχω αρχίσει να το ακούω φανατικά. Γινόταν αναφορά σε αυτή τη λέξη από την ψυχολόγο παρουσιάστρια του podcast, η οποία ανέφερε στην καλεσμένη της πόσο της άρεσε εκείνη η λέξη, καθώς όλοι σχεδόν οι ενδιαφέροντες άνθρωποι που γνωρίζει έχουν αυτό το χαρακτηριστικό. Ή κάπως έτσι, δεν θυμάμαι ακριβώς τα λόγια της. Πάντως, αυτές οι προτάσεις έκαναν ένα κλικ στον εγκέφαλό μου εκείνη την ώρα και όντως σκέφτηκα πως με χαρακτηρίζει από μικρή αυτή η λέξη και θυμήθηκα πόσο την αγαπώ και πόσες φορές την έχω ακούσει ως χαρακτηριστικό της προσωπικότητάς μου, άλλοτε με θετικό και άλλοτε με αρνητικό πρόσημο. Σε καμία από τις δύο περιπτώσεις πάντως δεν ένιωθα άβολα με αυτή την ταμπέλα. Ίσα ίσα την κουβαλούσα και την κουβαλάω σαν παράσημο. Έχεις νιώσει ποτέ ότι δεν χωράει ο τρόπος σκέψης στην πραγματικότητα που σου σερβίρουν? Έχεις αναρωτηθεί ποτέ για πράγματα που δεν έχουν σαφείς απαντήσεις? Έχεις νιώσει ότι δεν κολλάς με τους γύρω σου? Συγχαρητήρια, μπαίνεις κι εσύ στην κατηγορία του περίεργου. Λοιπόν, από μικρή με θυμάμαι να ρωτάω για το διάστημα, για τα φαντάσματα, αν και πώς υπάρχουν. Πώς γίνεται το ψέμα να είναι κακό, αφού όλοι όσοι έβλεπα το χρησιμοποιούν? Γιατί υπάρχουμε? Ποιος είναι ο σκοπός μας, αν υπάρχει? Ποια είμαι και γιατί είμαι? Επαναλάμβανα μια λέξη για ώρα, αναλύοντας τη στο κεφάλι μου συλλαβή-συλλαβή, μέχρι που στο τέλος έχανε το νόημά της. Καθόμουν και κοιταζόμουν στον καθρέφτη για ώρα, επεξεργαζόμενη το πρόσωπό μου και αναλογιζόμουν γιατί η μύτη μας βρίσκεται σε αυτό το σημείο και δεν βρίσκονται, ας πούμε, τα μάτια ή το στόμα εκεί. Πώς γίνεται η γη να είναι στρογγυλή και να μην πέφτουμε? Πώς γίνεται να είναι στρογγυλή και εγώ να τη βλέπω ίσια? Πολλά από αυτά τα ερωτήματα μου απαντήθηκαν με λίγη φυσική, βιολογία και φυσιολογία από την εφηβεία και μετά. Άλλα ακόμα τα έχω αναπάντητα και τα δουλεύω μέχρι και σήμερα. Όπως για παράδειγμα, το ποιος μπορεί να είναι ο σκοπός μας αν υπάρχει. Κάποια ερωτήματα απλώς έχουν αλλάξει μορφή. Δεν αναρωτιέμαι πλέον αν το ψέμα είναι κακό. Ξέρω ότι είναι. Και το έχω χρησιμοποιήσει και εγώ στο παρελθόν κατά κόρον. Ποτέ όμως δεν με έκανε χαρούμενη. Ακόμα και αν κατάφερνα το σκοπό μου, ακόμα και αν με εξυπηρετούσε, κάτι μέσα μου κλωτσούσε. Ο αυθεντικός εαυτός μου, το παιδάκι με τα χιλιάδες ερωτήματα, κάθε φορά πληγώνονταν και δεν άντεχε την ύπαρξή του. Πλέον έχω αποτινάξει σε μεγάλο ποσοστό αυτή την κακιά συνήθεια, αλλά για να είμαι ειλικρινής, κάποια λευκά ψέματα ακόμα τα χρησιμοποιώ. Το λευκά το βάζω σε εισαγωγικά, γιατί ακόμα και αυτά δεν τα θεωρώ αθώα. Τα χρησιμοποιώ επειδή πολλές φορές δεν έχω τη διάθεση να εξηγήσω σε ανθρώπους το πώς σκέφτομαι και γιατί πράττω όπως πράττω. Δεν θα έπρεπε όμως, γιατί ακόμα και τότε που μπορεί να δικαιολογώ την πράξη μου στον εαυτό μου και πάλι δεν νιώθω καλά.
Άρα όσο αθώο και να είναι ένα ψέμα, δεν πάβει να έχει για μένα μόνο μαύρο χρώμα. Και η ερώτηση μετά από τόση υπερανάλυση είναι η εξής. Πώς γίνεται οι άνθρωποι όχι μόνο να χρησιμοποιούν, αλλά να χτίζουν ζωές ολόκληρες πάνω σε αυτό. Διπλές, τριπλές ζωές, εκμεταλλευόμενοι συναισθήματα, καταστάσεις και ανθρώπους. Και μπορώ να καταλάβω το θέμα της εξυπηρέτησης. Όπως ανέφερα παραπάνω, έχω υπάρξει ψεύτρα ούκο λίγες φορές γιατί με εξυπηρέτησε στο παρελθόν. Αυτό που δεν θα καταλάβω ποτέ είναι το πώς διαχειρίζονται, το να γνωρίζουν πως είναι ψεύτες και να είναι καλά με αυτό. Αυτό είναι κάτι που δεν θα καταλάβω ποτέ, νομίζω. Είμαι πολύ περίεργη για το τι γίνεται μέσα στο κεφάλι αυτών των ανθρώπων. Με όλες αυτές τις σκέψεις και την τάση υπερανάλυσης στα πάντα, συνοψίζω στο εξής. Αυτή μου η φύση δεν με κάνει απλώς να θέλω να μάθω, με κάνει να μην αντέχω να μάθω. Θα τολμήσω να πω πως τα υπαρξιακά μου ερωτήματα εμφανίστηκαν πολύ πιο νωρίς από το κανονικό, από πολύ μικρή ηλικία. Και καθώς ακούγα τα θρησκευτικά παραμύθια που μου σερβίραν, ένιωθα τον εαυτό μου να είναι πολύ δυσπιστός απέναντι σε όλα. Το επόμενο που μπορώ να θυμηθώ ήταν ότι παρατηρούσα τα πάντα. Καθόλου συνειδητή διαργασία φυσικά σε τόσο μικρή ηλικία τώρα που το σκέφτομαι, αλλά με θυμάμαι να εντοπίζω μοτίβα και να ξέρω χωρίς να καταλαβαίνω το γιατί, πότε οι δικοί μου θα αρχίσουν να τσακώνονται ή πότε υπήρχε παγωμένη ατμόσφαιρα μέσα στο σπίτι. Η περιέργειά μου να εξηγήσω γιατί συμβαίνουν όλα αυτά και πώς μπορώ εγώ να κάνω τους γονείς μου να μην μαλώνουν ή τουλάχιστον να μην μαλώνουν τόσο πολύ, ήταν μονίμως μέσα στο παιδικό κεφαλάκι μου. Έτσι κατέληξα ένα γονεοποιημένο καθόλου παιδί. Παρένθεση, ένα γονεοποιημένο παιδί είναι εκείνο που αναγκάζεται να αναλάβει ρόλο ενήλικα μες στην οικογένεια, φροντίζοντας συναισθηματικά ή πρακτικά τους γονείς ή τα αδέρφια του, αντί να αναλαμβάνει εκείνο τη φροντίδα που του αναλογεί. Μαθαίνει να καταπιέζει τις δικές του ανάγκες, να οριμάζει προώρα και να νιώθει υπεύθυνο για την ισορροπία των άλλων. Στην ενήλικη ζωή του συχνά δυσκολεύεται να ζητήσει βοήθεια και να νιώσει ξεκούραση ή να πιστέψει ότι αξίζει αγάπη χωρίς να προσφέρει κάτι πρώτα. Κλείνει η παρένθεση. Κάτι που ενώ δεν ήξερα τον όρο τότε, το ένιωθα και το καταλάβαινα πλήρως ότι συνέβαινε. Έγινα απόλυτα ξεκάθαρο στην εφηβεία όταν πλέον έκανα και χρέη μάνα στα μικρότερα αδέρφια μου. Κάτι που ενώ ήταν σοβαρό βάρος μεν, από την άλλη το αισθάνομαι και σαν ευλογία μέσα σε όλη αυτή τη μαυρίλα. Ήταν το πιο γλυκό από όλα τα βάρη που μου είχε φορτώσει αυτή η οικογένεια στην πλάτη. Τα αδέρφια μου τα λατρεύω και δεν θα τα άλλαζα με τίποτα. Από την ανάγκη μου να παρατηρώ τους άλλους και να προβλέπω όσο μπορώ τις συμπεριφορές, ξέχασα πως είναι να παρατηρείς και να είσαι περίεργος για τον εαυτό σου. Να θέτεις τους δικούς σου στόχους και ερωτήματα και να αναρωτιέσαι κάθε μέρα για το που μπορείς να φτάσεις. Τώρα, τα τελευταία χρόνια, το ξαναμαθαίνω αυτό και νιώθω ευγνώμων που η ζωή μου ξαναδίνει αυτή την ευκαιρία. Να θέτω περίεργα ερωτήματα σε μένα και να με παρατηρώ. Είναι ό,τι πιο υγιές έχω βιώσει ποτέ στην ψυχολογία μου. Και τελικά, η περιέργειά μου έγινε, αν δεν ήταν πάντα, εργαλείο επιβίωσης αλλά και αυτογνωσίας. Ένας ακόμα λόγος που λατρεύω την περιέργεια είναι γιατί είναι ο γονιός μιας άλλης πολύ όμορφης λέξης, της δημιουργικότητας. Χωρίς περιέργεια και ερωτήσεις, νομίζω πως δεν γεννιέται απολύτως τίποτα. Όλα όσα αγαπώ και με εμπνέουν, η φύση, η τέχνη, η επιστήμη, η πνευματικότητα έχουν χώρο μέσα μου εξαιτίας ενός γιατί ή ενός πώς. Μιας αυθόρμητης και ανυπέρβλητης ανάγκης για κατανόηση των πάντων. Εξαιτίας όλων αυτών των ερωτημάτων που στριφογυρίζουν στο κεφάλι μου, είμαστε εδώ σήμερα. Να εξερευνώ μαζί σου τα μέσα μου αλλά και τα έξω μου. Εξαιτίας αυτών των ερωτημάτων έμαθα πράγματα τόσο για εμένα όσο και για τον κόσμο γύρω μου. Και είμαστε εδώ για να σου δείξω το δρόμο. Να σου μεταφέρω όσα έχω δει και ζήσει σε αυτό το ταξίδι της αυτοανακάλυψης. Ένα ταξίδι που γεννήθηκε μέσα από την περιέργειά μου. Η δημιουργικότητα είναι το παιδί της περιέργειας. Όλοι οι άνθρωποι που θαυμάζω, από καλλιτέχνες μέχρι επιστήμονες, έχουν κοινό τους γνώρισμα την προσπάθεια να απαντήσουν στα ερωτήματα που τους βασανίζουν. Και το έργο που προσφέρουν είναι ακαταμάχητο, είτε προέρχεται από τον κόσμο της τέχνης, είτε από τον κόσμο της επιστήμης. Λατρεύω να έχω για παραδείγματα ανθρώπους φωτεινούς, που κάνουν τον κόσμο λίγο πιο όμορφο και λίγο καλύτερο κάθε μέρα. Θυμήσου πως ήσουν παιδί. Θυμήσου πόσες ερωτήσεις εκτόξευες στους δικούς σου καθημερινά. Θυμήσου πως ήσουν ένας μικρός επιστήμονας, που πάσχιζε να κατανοήσει τον κόσμο, ή ένας μικρός καλλιτέχνης που χόρευε, ζωγράφιζε ή μετέτρεπε τα αντικείμενα με τα χέρια του σε κάτι μαγικό. Από πού πήγαζε όλο αυτό?
Γιατί αυτή τη δύναμη και την ενέργεια για γνώση, μάθηση και έκφραση την έβαλες για ύπνο? Τι μεσολάβησε και μεγαλώσαμε? Η έμφυτη αυτή τάση μου με έφερε αντιμέτωπη με τα σκοτάδια μου. Εκεί είχα τα περισσότερα ερωτήματα, που αν και φιλοσοφικά και υπαρξιακά, αυτά τα συγκεκριμένα που με αφορούν δεν μπορώ να τα αφήσω αναπάντητα. Ούτε στην τύχη να υπάρχουν. Ό,τι αφορά εμένα πρέπει να απαντηθεί. Και αν δεν τα καταφέρω, τουλάχιστον πρέπει να προσπαθώ. Η αλήθεια είναι πως η αυθόρμητη αντίδρασή μου κάθε φορά που υπήρχε υποψία κάποιου αρνητικού στοιχείου στο χαρακτήρα μου, από το πιο απλό μέχρι το πιο σύνθετο, ήταν να το απορρίπτω. Παραδείγματος χάρη, όχι, δεν είμαι κακιά, απλώς έχω αδικηθεί και φέρομαι έτσι ως αντίδραση. Ναι, σε κάποιες περιπτώσεις ίσχυε το ότι βίωνα αντιδραστική βιαιότητα. Παρένθεση. Η αντιδραστική βία είναι μια έντονη παρορμητική αντίδραση σε μια αντιληπτή απειλή, πρόκληση ή προσβολή. Δεν είναι προμελετημένη, αλλά βγαίνει σαν αμυντικό ξέσπασμα, συχνά με θυμό και φόβο. Κλείνει η παρένθεση. Αλλά πόσες ήταν εκείνες οι φορές που απολάμβανα να φέρομαι με κακία? Αυτή, ας πούμε, είναι μια πολύ αβολή ερώτηση να απαντηθεί, αλλά παρόλα αυτά χρήσιμη, ή στη δική μου την περίπτωση, επιβάλλεται να απαντηθεί. Δεν θα σου κρύψω ότι πολλές φορές φοβάμαι να κοιτάξω τόσο βαθιά μέσα μου και καταργέμαι το ότι η περιέργειά μου δεν με αφήνει να ησυχάσω. Πρέπει όλα να τα υπεραναλύω και σε όλα να βρίσκω απαντήσεις. Αλλά αν δεν υπήρχε αυτή η περιέργεια, νομίζω ότι η ύπαρξή μου θα ήταν πολύ πιο απλοϊκή, αλλά ταυτόχρονα δυστυχής. Το ρητό «μακάρι η πτωχή το πνεύματι» δεν νομίζω ότι έχει εφαρμογή σε μένα. Πιστεύω πως αν το κεφάλι μου δεν δούλευε με τον τρόπο που δουλεύει τώρα, δεν θα ήμουν αυτόματα και ευτυχισμένη. Θα ζούσα μέσα σε μια ψευδαίσθηση ευτυχίας στην καλύτερη περίπτωση και στη χειρότερη απλώς θα ένιωθα το βάρος της δυστυχίας πάνω στο στήθος μου χωρίς να ξέρω από πού να ξεκινήσω για να το διώξω. Οπότε καλώς κάνω και αναρωτιέμαι. Έστω και αν είναι ξεβόλεμα να δω τις άσχημες πλευρές μου, έστω και αν φοβάμαι γιατί γνωρίζω πόσο σκοτεινή μπορεί να γίνει η σκέψη μου, έστω και να αρνούμαι με όλο μου το είναι να παραδεχτώ κάτι άσχημο και άβολο για εμένα. Πρέπει να το κάνω. Ή τουλάχιστον πρέπει να προσπαθώ να απαντήσω. Και αυτή η δουλειά δεν θα έχει προκύψει αν δεν αναρωτιόμουν για το οτιδήποτε. Αυτή η εσωτερική φαγούρα που δεν ησυχάζει αν δεν σκαλίσει, αν δεν ανοίξει όλα τα κουτιά. Δεν ήθελα απλώς να μάθω, έπρεπε. Έπρεπε να βρω την άκρη, έστω και αν με πονούσε. Και κάπου εκεί συνειδητοποίησα ότι αυτό το ίδιο πράγμα το είχαν κι άλλοι πριν από μένα. Όχι, δεν συγκρίνομαι, αλλά ναι, βλέπω κάτι κοινό. Είναι 3 άνθρωποι, επιστήμονες, όχι ότι δεν υπάρχουν και καλλιτέχνες, απλά προς το παρόν αυτά είναι τα 3 χαρακτηριστικότερα παραδείγματα ανθρώπων που θαυμάζω. Ο Τέσλα, που δεν βολεύτηκε με τις απαντήσεις που υπήρχαν. Επέμενε να φαντάζεται τι θα γινόταν αν μπορούσε το φως να περάσει μέσα από τον αέρα. Τι θα γινόταν αν η ενέργεια δεν ήταν εμπόρευμα. Και όσο τον περνούσαν για τρελό, τόσο εκείνος έσκαβε πιο βαθιά. Ο Γιούγκ, που δεν μπορούσε να αρκεστεί στο φανερό, δεν του έφτανε το συνειδητό. Ήθελε να καταλάβει τι είναι αυτό που μας κινεί χωρίς να το βλέπουμε. Δεν του έφτανε να πει «έτσι είμαστε οι άνθρωποι», ήθελε να δει γιατί, από πού ερχόμαστε, τι κουβαλάμε, τι κρύβουμε. Και το σκάψιμο αυτό τον πήγε πολύ πιο μακριά από όσο φαντάζονταν. Και ο Χόκκιν, που ενώ ήταν εγκλωβισμένο στο ίδιο το σώμα, υπήρξε ταυτόχρονα ελεύθερο σε κάθε σκέψη, δεν μπορούσε να μην αναρωτηθεί τι υπήρχε πριν το Big Bang. Ήθελε να εξηγήσει την ύλη, το χρόνο, το τέλος των πραγμάτων και όλα αυτά ενώ το σώμα του τον εγκατέλειπε σταδιακά, αλλά το μυαλό του ποτέ. Όλοι τους είχαν την ίδια κατάπαυστη εσωτερική φλόγα, την ανάγκη να ρωτήσουν. Και εγώ δεν λέω πως είμαι σαν αυτούς, αλλά βλέπω κάτι κοινό. Δεν σταματάω να ρωτάω. Και όσο και αν με κουράζει, όσο και αν με πονάει κάποιες φορές, ξέρω πια πως χωρίς αυτή την περιέργεια δεν θα ήμουν εγώ. Το να αναρωτιέσαι είναι ευλογία. Είναι ζωή, είναι θέληση. Είναι η κινητήριος δύναμη και η πρώτη πράξη για να κατανοήσεις πρώτα και να αλλάξεις έπειτα. Βάλε στον εαυτό σου ερωτήματα και απάντα με ειλικρίνεια. Τι θα μάθαινα για εμένα αν σταματούσα να με φοβάμαι? Τι με έκανε να αγαπήσω ή να φοβηθώ την περιέργειά μου? Αν νιώθεις ότι θες να αλλάξεις πράγματα, ξεκίνα με το να θέτεις ερωτήματα. Όλα τα υπόλοιπα έρχονται ως φυσικό αποτέλεσμα. Και λέω αποτέλεσμα και όχι συνέπεια, γιατί αυτή η λέξη κουβαλά κάτι αυστηρό
Και τουλάχιστον για μένα αυτό το ταξίδι δεν είναι καθόλου έτσι. Ίσα ίσα, όσο πιο δύσκολα είναι στην αρχή, τόσο πιο μαγικό είναι το συναίσθημα μετά. Όσο έχω περιέργεια, νιώθω ζωντανή. Όσο ρωτάω, υπάρχω. Κάθε ερώτηση, κάθε αναζήτηση είναι σαν μικρή σπίθα που κρατάει τη φλόγα της ζωής αναμένη μέσα μου. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο από το να συνεχίζεις να ανακαλύπτεις, να εξερευνάς, να ρωτάς και να δημιουργείς. Κράτησε την περιέργειά σου ζωντανή. Είναι το πιο τίμιο GPS που έχεις για να βρεις ποια ή ποιος πραγματικά είσαι. Μην την αφήσεις να σβήσει. Είναι η πηξίδα που θα σε καθοδηγήσει σε όλα όσα αξίζουν να γνωρίσεις, τόσο για τον εαυτό σου, όσο και για τον κόσμο γύρω σου. Είμαι η Νεφέλη και μέχρι την επόμενη Κυριακή να φροντίζεις τον εαυτό σου και να δημιουργείς.